Λοιπόν, καλησπέρα στις φίλες και είμαστε με τον Έλληνα πρωταθλητή, τον Κωνσταντίνο Βασιλείου, στο searching, στην αναζήτηση. Δεν στέφτηκαν με 100% επιτυχία, 2 ισοπαλίες, η μία με τον Κάρσλο τον Γερμανό, επίσης μια ισοπαλία, ξανά με τις ίδιες αντιπάλους, 1-1 και στις δύο προσπάθειες ο Κωνσταντίνος Βασιλείου είχε την υπεροχή, αλλά η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι. Εδώ βλέπετε κάποια πλάνα από την προπόνηση, κάποια εντυπωσιακά γκολ στο μεταξύ. Έχουμε πάλι κάποιο λάθος όμως με την σύνδεση. Θα δούμε τώρα τι θα γίνει με το σερβερ. Δεν ξέρω αν το πρόβλημα είναι από μας, είναι εξωτερικό από την EA. Αυτό όμως μας δίνει μια πάση για να δούμε τα στατιστικά. Βλέπετε κάτω στα αριστερά, όσο προλάβατε, 14 βαθμούς σε ένα μαραθώνιο 10 αγώνων, 4 νίκες, 2 ισοπαλίες. Και ο Κωνσταντίνος Βασιλείου, για να γνωρίζετε κι εσείς, θέλει τουλάχιστον 3 νίκες στους 4 αγώνες για να εξασφαλίσει τον τίτλο, ο οποίος βέβαια θα του δώσει άλλο αρακί για τη συνέχεια, ο οποίο ανοίγει ένας μίνι μαραθώνιος από τους 16-4 αγώνων μέχρι τον τελικό, το οποίο έχει κατακτήσει ο Κωνσταντίνος Βασιλείου 3 φορές, 2 το Premier Cup και 1 τη Αλατιέρα τη Γερμανική. Άλλες 3 φορές έχει κατακτήσει και το πρωτάθλημα για το οποίο αγωνίζεται τώρα. Και οι αντίπαλοι είναι κλασικά πλέον οι δύο ίδιοι, Real Madrid εναντίον Real Madrid. Η λευκή, η αυθεντική, είναι του Κωνσταντίνου Βασιλείου. Η μπλε Real Madrid είναι του σημερινού αντιπάλου μας στο κατάμεστο, όπως πάντα, Σαντιάγκο Μπερναμπέου. Ο αντίπαλός μας, ο Τόνι, είναι αυτός ο οποίος θέλει να είναι ο πρώτος που θα εκθρονήσει τον Κωνσταντίνο Βασιλείου, ο πρώτος που θα τον κάνει να φύγει από το γήπεδο με σκυμμένο κεφάλι, αλλά μέχρι στιγμής κανείς άλλος δεν το έχει καταφέρει. Και στο μεταξύ, το λάθος του Πέπε δίνει την ευκαιρία στην Ρεάλ των Λευκών του Κωνσταντίνου να πιέσει εκείνη και να έχει την πρώτη ευκαιρία στο μάτι. Τη Μαρία, η σέντρα, κακή εκτίμηση από τον Πέπε, ο οποίος παρόλα αυτά διώχνει, κάνει μια πυρούετα γύρω από τον εαυτό του. Καρβαχάλ για τον Λούκα Μόντριτς, η μπάλα πάει στα δεξιά, εκεί που είναι ο Κεντήρα. Και αυτός βρίσκει τον Μόντριτς, κόβει ο Μαρσέλο, ο οποίος παρενευλήθη και διώχνει μακριά. Τη Μαρία κερδίζει από τον Καρβαχάλ. Και στο προσκήνιο για ακόμη μια φορά η λευκή Ρεάλ του Κωνσταντίνου Βασιλείου. Τη Μαρία, Μαρσέλο, ο Μπέιλ με δύναμη ο Κεντήρα και βγάζει, απελευθερώνοντας το παιχνίδι, μια βαθιά παλιά, η οποία πιο πολύ θύμισε διώξιμο παρά σέντρα. Είναι η αλήθεια. Μαρτσέλο τώρα για τη λευκή Ρεάλ. Η κάθε πάσα περνάει για τον Ντι Μαρία και είναι πλεονέκτημα για γκολ τώρα. Μεγάλη ευκαιρία με τον Ντι Μαρία πλασάρι και να ανοίγει το σκορ στο 1 λεπτό. Από την πάσα του Μαρσέλο, η οποία βγήκε από την άμυνα στην επίθεση, κανείς δεν περίμενε την εξέλιξη της φάσης και ότι θα περνούσε τόσο εύκολα προς την αντίπαλη περιοχή. Κοίτατε πάλι πως ο Πέπε έμεινε πολύ πίσω. Δεν ακολούθησε καν την πορεία της φάσης. Το ίδιο και ο Ντι Μαρία, ο άλλος της Μπλε Ρεάλ, με αποτέλεσμα ο Πορτογάλος, ο Έγχελ Ντι Μαρία των Λευκών του Κωνσταντίνου Βασιλείου, να μπει από τα αριστερά, να πλασάρει στην απέναντι γωνία και το σκορ να γίνει από νωρίς 1-0. Μπέιλ τώρα για τον Ρονάλντο. Ο Κωνσταντίνος Βασιλείου θυμίζει πληγωμένο θηρίο μετά τις 2 ισοπαλίες. Το έχει πει και ο ίδιος νωρίτερα, off the record, ότι θέλει κάπου να ξεσπάσει. Για να δούμε αν ο Τόνι θα είναι το εξηλαστήριο θύμα ή αν καταφέρει ο αντίπαλός μας σήμερα να βάλει δύσκολα, όπως έκαναν νωρίτερα ο Γάλλος, ο Μέλ και ο Γερμανός, ο... Για να δούμε στη φάση τώρα με τον Ρονάλντο. Φάουλ σε πολύ καλή θέση. Όχι offside, δεν υπάρχει συνέχεια της φάσης. Λάθος όμως του Κασίγιας, ο Λέδριο Μπέιλ, 2-0. Έτσι απλά, σαν σε προπόνηση το 14, από ένα πεδαριώδες λάθος του Ικερ Κασίγια, η Ρεάλ του Κωνσταντίνου Βασιλείου πλέον μπαίνει πολύ δυνατά για τη διεκδίκηση των 3 πόντων σήμερα.
Ο Ίκερ Κασίγιας τα βάζει με την τύχη του, ο Τόνι τα βάζει με το λάθος του και ο Κωνσταντίνος Βασιλείου, ο οποίος είχε τη διορατικότητα και την οξυδέρκεια να δει το λάθος, να κυνηγήσει τη φάση και από αυτή την χλιαρή πάσα του Κασίγια στον Πέπε να τρυπώσει ο Μπέιλ και να πλασάρει στο 14. 2-0. Και πια η πίεση είναι από τη μεριά του Τόνι, τον οποίο βλέπετε εδώ πέρα να επιδίδεται σε βεβαιασμένες ενέργειες. Πολύ κακή παλιά προς τον Μόντριτς. Μαρσέλο δίνει συνέχεια. Για να δούμε αν θα μας αποζημιώσει με το θέαμά του σήμερα ο Κωνσταντίνος. Μπέιλ. Βαθιά παλιά το Μπενζεμά και πάλι στην πλάτη της άμυνας. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση offside. Τώρα όμως τον κάλυπτε. Μπέιλ φάτσα με το 3-0. Ναι! 3-0 με τον Καρίμ Μπενζεμά μόλις το 17ο λεπτό. Το δεύτερο πιο γρήγορο hand-trick για τον Κωνσταντίνο Βασιλείου, ο οποίος έχει βάλει 3 γκολ και σε 6 λεπτό στο παιχνίδι κόντρα στον Κορίλ με την Μπαρσελόνα πριν από 6 αναμετρήσεις. Τώρα κάνει ένα εξίσου γρήγορο σερί τριών τερμάτων, ανοίγοντας τον δρόμο τη Μαρία πάλι κοντά σε 6 λεπτά, 7 λεπτά είναι αυτή τη φορά όμως, αλλά νομίζω δεν έχει καμία σημασία. Η ουσία είναι μία, η ουσία είναι η νίκη, η οποία πλέον νομίζω ότι πραγματικά είναι σχεδόν αδύνατο να χαθεί, μόνο με ένα θαύμα αν θέλετε, ακόμα και για την ισοπαλία. Ο Τόνι, ο οποίος τώρα επιτίθεται με τον Ντι Μαρία, ωραίο σου του Ντι Μαρία. Στο 19 ο Κασίγιας διώχνει να βγάλει και στο μεροκάματο ο Ίκερ Κασίγιας των Λευκών, ο οποίος τώρα βγαίνει και καθαρίζει με την γροθιά. Κακή επέμβαση στην γραμμή, πάνω θα διώξει ο Καρβαχάλ. Και εδώ ξεδιπλώνει για ακόμη μια αντεπίθεση η Ρεάλ των Λευκών, σε μια στιγμή απάντηση του Τόνι της Μπλε Ρεάλ, ο οποίος χάνει μια κλασική ευκαιρία εδώ για να μετριάσει κάπως τα χαμόγελα της Λευκής Ρεάλ, τον Γκαλάκη και του Κωνσταντίνου Βασιλείου, οι οποίοι όμως και πάλι είναι στην επίθεση. Και πάλι με το Μπενζεμά στην πλάτη της άμυνας, το 4-0 είναι πρώτον πυλών, πράγματι 4-0 με τον Καρίμ Μπενζεμά, ο οποίος πετυχαίνει το δεύτερο του γκολ σήμερα, δεύτερο συνεχόμενο μάλιστα. Και αυτή είναι η λίγη οπαδοί που πανηγυρίζουν στο πέταλο, γιατί τυπικά γηπεδούχος ομάδα είναι εκείνη του Τόνι, η οποία πάντως τώρα δέχεται καταιγισμό. Και πάλι τερατέτα, ακόμη μια βαθιά παλιά, την οποία συνελήφθη κυμπόμενη η άμυνα του Τόνι. Ο Μπενζεμά προχωράει με όλη του την άνεση, με αρχοντικό στυλ, σημαδεύει γωνία, πλασάρει 4-0 στο 24. Και αυτός είναι, επιτρέψτε μου να χαρακτηρίσω, ένα συγκινός περίπατος για τον Κωνσταντίνο Βασιλείου. Ακόμη μια βαθιά για τον Μπέιλ. Ο Πέπε όπως πάει, ο Μπέιλ κερδίζει τη Μαρία, θα κάνει τη σέντρα. Για να δούμε τώρα, Μπενζεμά στην περιοχή, απόκρουση στιγμιαία, Μόντριτς 5-0 στο 26, διασυρμός. Κάνει ό,τι θέλει μες στο γήπεδο Κωνσταντίνος Βασιλείου και αυτό αντικατοπτρίζεται απόλυτα από τον δείκτη του σκορ, τον οποίο βλέπετε πάνω. 0-5 για την ακρίβεια, εφόσον είναι τυπικά φιλοξενούμενος. Κοιτάτε πάλι, αδυναμία διαχείρισης βάσης από το κεντρικό αμυντικό δίδυμο. Κακή απομάκρυνση από τον Αλόνσο, σουτ του Μόντριτς, ο οποίος βάζει και αυτός το λιθαράκι του σήμερα. Η μπάλα περνάει μάλιστα κάτω από τα πόδια του Πέπε για να καταλήξει στη γωνία του Κασίγιας. 5-0 σαν σε προπόνηση, πραγματικά. Το λέμε και στο τρίτο γκολ, το πάμε στο τρίτο, το λέμε και τώρα, ότι δεν υπάρχει αντίπαλος και λογικά θα έχουμε την παρέτηση τώρα από τον Τόνι. Πράγματι αυτό συμβαίνει. 0-5 από το 25. Ο Κωνσταντίνος Βασιλείου καθαρίζει πραγματικά πολύ εύκολα την αναμέτρηση σε 5 τελικές προσπάθειες, 5 γκολ, 100% επιτυχία. Πράγμα πολύ δύσκολο μάλιστα για τόσες μεγάλες προσπάθειες. Στο 26 και 44 βλέπετε και πάνω στο δέκτη σας, η μία Ρεάλ Μαδρίτης αποχωρεί για να δώσει το στέμμα και την υπόκληση στην άλλη βασίλισσα, εκείνη του Κωνσταντίνου Βασιλείου, ο οποίος μετά από 2 ισοπαλίες έψαχνε απεγνωσμένα τη νίκη, έψαχνε θα γίνουν ευθύς αμέσως ορατά και διακριτά σε όλους. 17 βαθμούς, 5 νίκες, 2 ισοπαλίες, καμία ήττα στην σειρά του παρόντος πρωταθλήματος και θέλουμε άλλες 2 νίκες στα επόμενα 3 μάτς για την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Τέταρτη φορά που θα το καταφέρει ο Κωνσταντίνος Βασιλείου. Ενώ τώρα θα μεταφερθούμε και στα στατιστικά του αντιπάλου μας,
ο οποίος είναι ένας καλός αντίπαλος, ο Τόνι ο Γάλλος. Αξιόμαχος, μπορεί να μην έχει φόρμα, αλλά σαφέστατα τα 5 γκολ σε 25 λεπτά νομίζω ότι του τσάκισαν τον εγωισμό και την αξιοπρέπεια. Ήταν κάτι το ανεπανάληπτο. Εμείς πάμε σε ένα διάλειμμα. Δεν θα έχουμε άλλη αναμέτρηση σήμερα. Από αύριο ανανεώνουμε το ραντεβού μας, αλλά νομίζω ότι ο Κωνσταντίνος Βασιλείου, παρότι άρχισε να πάρει μπρος, ήταν και άτυχος στα δύο πρώτα παιχνίδια. Εν τέλει, σας αποζημίωσε εσάς, αποζημίωσε και εμάς με το θέαμα, την αποτελεσματικότητα και τα γκολ που προσέφερε. Εμείς κλείνουμε τη μετάδοση. Να είστε όλοι καλά. Αύριο πάλι στο κλασικό μας ραντεβού θα σας ενημερώσουμε αργότερα για την ώρα. Πολλά φιλιά, να είστε όλοι καλά και μια τελευταία καλησπέρα από τον Κωνσταντίνο Βασιλείου στο κλείσιμο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας μεσημέρι. Καλή συνέχεια.